Τι κάνει. Βούλα και Χαγιά είναι μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα σας. Χαίρομαι που σας βλέπω. Και για ωραίες σιλουέτες, κύριε Βίδου. Σας ευχαριστώ, κύριε και Χαγιά. Να είστε καλά. Είναι πλούσια σε φυτικές ίνες. Έτσι ακριβώς. Αίμα δάκρυα και δρούτας. Εντελώς. Δεν τρως καθόλου. Σε μένα το λέτε. Το έχουμε μιλήσει. Είσαστε καλά. Και ο κύριος Παπαχλημίτζος βέβαια. Λέω, περίμενα, εδώ, να σου πω κάτι να πω κάθε μέρα. Εδώ έχουμε τα mail των τηλεθεατών και τα Facebook. 200 mail την μέρα. Τι καλή που είναι η κυρία Βίδου, τι κομψή που είναι, τι το ένα το άλλο. Τι κομψό που είναι ο κύριος Παπαχλημίτζος, ούτε ένα. Ποτέ εδώ το βλέπετε. Θα σας τα δείξω όλα. Ποτέ δεν έχω λάβει ένα. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι άντρες είναι σε προνομιακή θέση σχέση με τα θέματα μεταβολισμού και ορμονών. Επομένως, οι γυναίκες καταβάλουν τρεις φορές μεγαλύτερη προσπάθεια γι' αυτό. Κύριε Κεφαγιά, πόσο δίκιο έχετε. Καταναλώνει, τρώει. Για να είμαστε σε ένα τραπέζι τρεις μας, θα φάει τα δικά μου, τα δικά σας, θα φάει εσάς, θα φάει και εμένα. Και μετά θα θέλει κάτι επίσης να τσιμπήσει για να δει. Για κάτι έξτρα, ένα εξτραδάκι. Και μετά θα θέλει να μας φάει όλους. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Για πάμε τώρα στα δικά σας. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Εγώ σας ευχαριστώ. Ένα πρώτο σχόλιο για όλα όσα συμβαίνουν. Ναι, βέβαια. Δεν γίνεται να μην τα σχολιάσουμε. Και κατέθεσε κάποιες προτάσεις συγκεκριμένες. Τώρα δεν τις έχω χθες. Ο κύριος Κασελάκης από τα Χανιά. Η ηγετική αστυνομία, για παράδειγμα, να εκλέγεται από τη Βουλή. Θα θέλαμε. Η ηγεσία της. Να ορίζεται από τη Βουλή. Αυτό είναι λίγο περίεργο. Περίεργο δεν λέω. Περίεργο την άποψη ότι η αστυνομία είναι, ας πούμε, ο πυρήνας του κράτους. Και ο αρχηγός Ελλάς και είναι και υπόλογος και ο υπουργός δημόσιας τάξης και ο πρωθυπουργός τον επέλεξαν. Δηλαδή ανοίξει το κομμάτι. Λέτε να κάνουμε κάτι άλλο τώρα. Κοιτάξτε να δείτε, θα μπορούσε και η ηγεσία της ελληνικής αστυνομίας να διορίζεται με βάση και τη συνένεση του πολιτικού συστήματος, των κοινοβουλευτικών κομμάτων. Γιατί όχι, γιατί είναι και αυτό μια πρόταση. Ούτως ώστε να μην βαρύνει η ευθύνη την εκάστοτε κυβέρνηση ή να λέμε ότι υπάρχουν κομματικοί εγκάθετοι και στην αστυνομία ή στις ένοπλες δυνάμεις και να το φερνώ ως παράδειγμα. Και να αυτή τη στιγμή να πρέπει, για παράδειγμα, ο κύριος Χρυσοχοίδης να είναι υπόλογος για τον αρχηγό της ελληνικής αστυνομίας. Εν προκειμένου όμως είναι υπόλογος ο κύριος Χρυσοχοίδης. Και το λέμε αυτό γιατί ο κύριος Χρυσοχοίδης δεν είναι ένας άπειρος πολιτικός. Είναι ο πολιτικός ο οποίος έχει ταυτιστεί με τη φοιτεία του στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, δημοσίας τάξεως στο παρελθόν. Είναι η πέμπτη φορά. Είναι ο μακροβιότερος αθρηστικά Υπουργός Προστασίας του Πολίτη και στον τελευταίο ανασχηματισμό επέστρεψε στο συγκεκριμένο Υπουργείο, το οποίο είναι δύσκολο Υπουργείο, όσο πλέον επιτυχημένος. Βέβαια. Άρα, το γεγονός, συγγνώμη κύριε Βίδου, ότι η ελληνική αστυνομία παραπέει και φανερώνει σημάδια διάλυσης και σαπίλας, ανικανότητας και δυσλειτουργίας, δεν είναι κάτι, ένα κομμάτι και ένα στοιχείο που δεν αγγίζει και τον ίδιο τον Υπουργό. Θέλω να σας ρωτήσω την ίδια την ερώτηση έκανα νωρίτερα και στο πολιτικό πάνελ, η οποία είναι πολύ ειλικρινής. Και θα την έκανα για τον οποιοδήποτε κόμματος. Μία παρέτηση υπουργού θα ωφελούσε και σε τι βαθμό ή θα ήταν μία κίνηση για να καθησυχάσει ενδεχομένως και το κοινό του, δηλαδή να κάνει προκειμένη περίπτωση. Ο κ. Μητσοτάκης πείτε ότι ζητάει την παρέτησή του. Άρα τι θα πει τώρα, θα πούνε οι ψηφοφόροι, θα πούνε οι πολίτες. Α, εντάξει, είναι αυτή όμως η ουσία. Είναι εδώ θα βρούμε τη λύση. Ενδεχομένως η λύση να είναι στο αντίθετο. Παραμένει όποιος υπουργός έχει αναλάβει ένα έργο τόσο σοβαρό για να υπάρξει και η συνέχεια. Γιατί σε αυτούς τους δύο μήνες που είναι τώρα, έστω και αν ήταν και στο παρελθόν, άλλα δεδομένα, άλλες καταστάσεις, θα μπορέσει αυτό, έχει μια πρώτη εικόνα, να συνεχίσει το έργο. Με τις παρατήσεις δεν ξέρω εγώ αν δύο απαντήσεις. Η πρώτη είναι ότι είναι ο τρίτος Υπουργός Προστασίας του Πολίτη στους 9 μήνες διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας στη δεύτερη θητεία της. Άρα αυτό το ερώτημα παρακαλώ να το απευθύνετε στους κυβερνώντες, οι οποίοι έχουν αλλάξει τρεις φορές τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη μέσα σε 9 μήνες. Το άλλο, ωφελεί να παρατείται κάθε φορά ένας υπουργός. Θα σας έλεγα θεωρητικός ότι ενδεχομένως να μην υπάρχει αποτέλεσμα. Όμως υπάρχει και ο τομέας, το σκέλος των πολιτικών ευθυνών. Αν δεν παρετείται ο κύριος Κικίλιας, τώρα τα αναφέρω ενδεικτικά, γιατί το καλοκαίρι κατακάει και όλη η χώρα, είχαμε τις καταστροφές στον Εύρο, στην Στερεά Ελλάδα, στην Ρόδο, στην Θεσσαλία με τις πλημμύρες. Αν δεν παρετείται ο ΧΥΠΣΙΖΕΤ υπουργός, γιατί δεν είναι η λύση αυτή, τότε τι κάνουμε. Δεν κυβερνά ένα συγκεκριμένο πολιτικό κόμμα. Αυτό το κόμμα δεν πρέπει να αναλαμβάνει την πολιτική ευθύνη. Εμείς λοιπόν λέμε ότι σε ορισμένες περιπτώσεις, και είμαστε και φιδωλοί θέλω να σας πω, στο να ζητάμε παραιτήσεις υπουργών, θα έπρεπε
και ο ίδιος ο κύριος Χρυσοχοΐδης ή ο Πρωθυπουργός να του πει ότι υπάρχει μια καταφανής αναποτελεσματικότητα στην ελληνική αστυνομία. Άρα το έγκλημα αυτή η γυναικοκτονία στους Αγίους Αναργύρους είναι διπλά σοκαριστική. Το ένα σκέλος είναι η δολοφονία της γυναίκας και η άρνηση της κυβέρνησης να κατοχυρώσει νομικά τον όρο γυναικοκτονία. Και το δεύτερο σκέλος είναι ότι αυτό έγινε έξω ακριβώς από το αστυνομικό τμήμα με όλους αυτούς τους διαλόγους που είδαμε, οι οποίοι, θέλω να σας πω, έχουν σοκάρει ολόκληρη την ελληνική κοινωνία. Όπου βρεθώ και όπου σταθώ, όλα γι' αυτό το ζήτημα συζητάνε. Πάμε ένα λεπτό να δούμε λίγο και τα άλλα τα πολιτικά. Έχουμε πει πάλι στον χώρο των δημοσκοπήσεων. Έχουμε μία της PALS προχθές και μία της MRB χθες για το Sky και το Open αντίστοιχα. Φέρουν το ΣΥΡΙΖΑ δεύτερο κόμμα, δηλαδή έχει τσιμπήσει λίγο σχέση με το ΠΑΣΟΚ, σχέση με τις προηγούμενες δημοσκοπήσεις, άρα είναι δεύτερο. Σε μια απόσταση όμως 18 μονάδων από την Νέα Δημοκρατία στη μία δημοσκόπηση, 16 από την άλλη, πάντα αυτά στην εκτίμηση ψήφου, έτσι. Κοιτάξτε, κύριε Παπακλημίτζο, το ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορεί να εκτιναχτεί από τη μία ημέρα στην άλλη και να έχουμε ισόποσα ποσοστά με το κυβερνών κόμμα, με τη Νέα Δημοκρατία. Σας θυμίζω ότι η Νέα Δημοκρατία στις τελευταίες εκλογές είχε το 41%. Τι δίνουν τώρα οι δημοσκοπήσεις? 31, 32, 33. Και πάλι πολύ υψηλά είναι η Νέα Δημοκρατία και πάλι είναι μεγάλη η απόσταση από το δεύτερο κόμμα που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς θεωρούμε ότι σταδιακά αναπτύσσουμε μία δυναμική η οποία δεν μπορεί να ανακοπεί. Γιατί ο κόσμος βλέπει και συνέπεια και αποτελεσματικότητα και δεσμεύσεις και ένα πρόγραμμα. Δείτε, ρίξτε μια ματιά στο φορολογικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ ή στο πρόγραμμα για την ακρίβεια. Τα είπε χθες ο κ. Κασελάκης. Βεβαίως, το φορολογικό, το οποίο εμπνέει εμπιστοσύνη. Καθησυχάζει τον ελληνικό λαό, ο οποίος βρίσκεται σε πολύ μεγάλη ανησυχία. Άρα, να σας ρωτήσω, άρα λέμε ότι οι ευρωεκλογές, και ολοκληρώνω με αυτό, θα είναι το πρώτο βήμα για την ανατροπή της εικόνας που έχουμε σήμερα. Ποια είναι η εικόνα που έχουμε σήμερα? Η κυριαρχία της Νέας Δημοκρατίας. Στις ευρωεκλογές δεν θα υπάρχει αυτή η εικόνα. Βάζεται τον πήχο ο κ. Κασελάκης, ο πρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης του ΣΥΡΙΖΑ, είπε 17-18. Mm-hmm. Αυτό όταν λέτε λοιπόν ότι έχει μια δυναμική, ο στόχος σας είναι αυτός, τον βλέπετε, το στόχο αυτό να τον πιάνετε? Ο στόχος είναι το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Δεν θέλω να βάλω πύχη και ποσοστά. Ο στόχος είναι σύνθετος και δεν αφορά μόνο το 17 ή το 18% ή το 16,5%. Αφορά και το να γεφυρωθεί αυτό το χάσμα με το πρώτο κόμμα που είναι η Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή είναι άλλο ο ΣΥΡΙΖΑ να έχει 17 και η Νέα Δημοκρατία 31, σας λέω. Τώρα βάζω ενδεικτικά πράγματα. Εντάξει, με βάση τις δημοσκοπήσεις, εδώ, κάτω χοντρικά με τις δημοσκοπήσεις. Και άλλο ο ΣΥΡΙΖΑ να έχει 17 και η Νέα Δημοκρατία 41. Είναι άλλο ο ΣΥΡΙΖΑ να είναι και να παραμείνει δεύτερο κόμμα, που παραμένει κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης με βάση τις εθνικές εκλογές. Και άλλο να έχει χάσει την δεύτερη θέση στις ευρωεκλογές και να αναδειχθεί ένα άλλο κόμμα. Εμείς λοιπόν θα είμαστε η πρώτη πολιτική δύναμη στο χώρο της κεντροαριστεράς ως προοδευτική δύναμη και πιστεύουμε ότι θα μειώσουμε πάρα πολύ την ψαλίδα σε σχέση με τη Νέα Δημοκρατία, ούτως ώστε ο στόχος των εθνικών εκλογών να είναι μια νικηφόρα πορεία. Τι απαντάτε σε όλους όσοι υποστηρίζουν ότι ο κύριος Κασελάκης έπεται του κυρίου Ανδρουλάκη σε επίπεδο πρωτοβουλειών? Δηλαδή, παίρνει μια πρωτοβουλία ο κύριος Ανδρουλάκης, μαθαίνεται και προλαβαίνει λίγο πριν, είτε με ένα βίντεο στο TikTok ή με άλλες κινήσεις, να δείξει. Υπάρχει ένας ανταγωνισμός, να το πω πάρα πολύ απλά. Σαν να υπάρχει ένας ανταγωνισμός των δύο, ποιος θα διεκδικήσει την ηγεσία της αριστεράς, κεντροαριστεράς, στη συγκεκριμένη περίπτωση. Τι απαντάτε σε όλους αυτούς? Κοιτάξτε, το βίντεο του κυρίου Κασελάκη ήρθε μετά την πρόταση του κυρίου Ανδρουλάκη για πρόταση δυσπιστίας κατά της κυβέρνησης και ζήτησε κάτι άλλο. Ζήτησε εκλογές. Πριν γίνει επισήμως για την πρόταση της πιστίας, ο κ. Κασελάκης βγήκε και είπε για τις εκλογές και να υπάρχει και... Έγινε αμέσως μετά, δηλαδή έκανε τη δήλωση ο κ. Ανδρουλάκης, ήρθε το βίντεο του κ. Κασελάκη για εκλογές και μετά από μία ημέρα ήρθε η πρόταση της πιστίας ως επίσημη κατάθεση στην Βουλή. Κοιτάξτε να δείτε, είναι αυτονόητο να υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ των κομμάτων που σε γενικές γραμμές, σε αδρές γραμμές, κινούνται σε όμορους πολιτικούς χώρους και απευθύνονται στο ίδιο εκλογικό κοινό. Αυτό το έχουμε δει και με τη Νέα Δημοκρατία.
θέλω να σας πω ότι το αφήγημα του κυρίου Μητσοτάκη είναι ότι είναι ένα κεντροδεξιό κόμμα, είναι ένα κόμμα το οποίο αγγίζει και τις παρυφές της κεντροαριστεράς. Άρα, όταν δημιουργούνται τέτοιες ανταγωνιστικές συνθήκες, είναι λογικό να υπάρχει ανταγωνισμός. Και ο ανταγωνισμός είναι θεμητός. Εδώ όμως δεν έχουμε να κάνουμε με διαγωνισμό εντυπώσεων. Ποιος είπε πρώτος για πρόταση δυσπιστίας ή ποιος είπε πρώτος, μιλάω για το προκείμενο που με ρωτήσατε, για εκλογές. Έχουμε να κάνουμε για μια επικίνδυνη κυβέρνηση, η οποία θέλουμε να φύγει, θέλουμε να γίνουν εκλογές, να επανακαθοριστούν τα πολιτικά ποσοστά, γιατί υπάρχει μια σωρία σκανδάλων που επιβάλλει, και το δείχνουν αυτό και τα ποιοτικά ευρήματα των δημοσκοπήσεων, το λένε δηλαδή και οι ψηφοφόροι, να ξαναγίνουν εκλογές και να ξαναζυγιστούμε όλοι. Εγώ θα ρωτήσω το εξής. Χθες στην Κρήτη, σε μια συνέντευξή του στο ΖΑΡΠΑ ραδιόφωνο, είπε, όπως διαβάζοντας το ΖΑΡΠΑ News.gr, ο κ. Κασελάκης, σχετικά με την επιστολική ψήφο, λέει: δεν επιτρέπεται εντός επικράτειας. Σκεφτείτε τα παιδιά που αναγκάζονται να δουλεύουν σε ζώνη στον τουρισμό και δεν μπορούν να ψηφίσουν, είναι μεγάλη αδικία. Άρα, καταλαβαίνω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τάσεται υπέρ της επιστολικής ψήφου στις εθνικές εκλογές εντός της Ελλάδας. Ο ΣΥΡΙΖΑ το προηγούμενο καλοκαίρι, κύριε Παπαχλημίτζο, όταν και πάλι η κυβέρνηση είχε φέρει, με το που ανέλαβε, με το που ορκίστηκε η νέα κυβέρνηση του κύριου Μητσοτάκη, είχε φέρει θέμα για την ψήφο των αποδήμων, είχε καταθέσει πρόταση ώστε να ψηφίζουν οι νέοι μας από το σημείο στο οποίο βρίσκονται. Ναι. Έτσι, και αυτό απορρίφθηκε από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του κυρίου Μητσοτάκη. Mm-hmm. Άρα είμαστε παγίως και σταθερή σε αυτή τη θέση. Όπως επίσης είχε τεθεί ως ζήτημα και προεκλογικός από τον ΣΥΡΙΖΑ, το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, πριν από τις εκλογές του Μαΐου. Και τότε απορρίφθηκε από τη Νέα Δημοκρατία. Άρα, εμείς υποστηρίζαμε την επιστολική ψήφο και την υποστηρίζουμε, όχι όμως με τα ταρτύπια της κυρίας Κεραμέως και του Μεγάλου Μαξίμου, που φέραν μία τροπολογία μέσα σε μία νύχτα, και εκεί που είχαμε συνενέσει για την επιστολική ψήφο, όλα τα κόμματα γύριζαν την πλάτη στη Νέα Δημοκρατία. Εδώ έχουμε υπάρξει. Δεν θα δεσμευόμαστε από τώρα για το τι θα έρθει μετά τις εκλογές και χωρίς να ξέρουμε το πολιτικό τοπίο, κύριε Παπαχλημίτζο. Γιατί έτσι, μισό λεπτό σας το περιέγραψα. Ήμασταν στο να ψηφίσουμε την επιστολική ψήφο για τις ευρωεκλογές και η κυβέρνηση έκανε διάφορα σκηνικά θέλοντας να εκθέσει τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Και έχουν προκύψει και άλλα πολιτικά ζητήματα που αφορούν τα emails, τις διαρροές, γίνεται έρευνα από τις αρμόδιες αρχές. Δεν ξέρουμε τι θα δείξουν όλα αυτά. Ένα πολύ τελευταίο και σύντομο σχόλιο θα σας παρακαλούσα. Ένα σχόλιο με τους Σπαρτιάτες και την εξέλιξη. Ναι, σωστά. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή είναι μία εξέλιξη την οποία εμείς παρακολουθούμε. Το εκλογοδικείο είναι αυτό που θα καθορίσει τι ακριβώς θα επισυμβεί και τι θα γίνει με τους Σπαρτιάτες αν εκπέσουν και αν χάσουν και τις βουλευτικές τους έδρες. Από εκεί και πέρα, το μόνο στοιχείο το πολιτικό που υπενθυμίζουμε είναι ότι τώρα καταδεικνύεται ότι οι πολιτικές πρωτοβουλίες που είχε λάβει η κυβέρνηση και το 2021 και το 2023 ήταν ελλειμματικές, ήταν ανεπαρκείς, και εξ αυτού του λόγου έχουμε όλες αυτές τις συνέπειες. Μετά και τις καταγγελίες Στίγκα στην εισαγγελία, είδατε τους φοβερούς διαλόγους που είχαν διαμειφθεί Βουλή. Νομίζουμε ότι πρέπει όλο το πολιτικό σύστημα να καθίσει και να βρει τρόπους αποκλεισμού εγκληματικών οργανώσεων, φασιστικών συμμοριών από τα κοινά. Είτε αυτό είναι η Βουλή, είτε είναι ο Δήμος της Αθήνας, είτε οποιοσδήποτε άλλος Δήμος. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιαγιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση.